Εντάξει, ας εμβαθύνουμε σε κάτι που μπορεί να σας αγγίξει προσωπικά, ειδικά αν είστε στην ηλικιακή ομάδα των 30 και άνω. Όπως εγώ, μιλάμε για τα ω3 λιπαρά οξέα και τη μη αλκοολική λιπόδη νόσο του ύπατος, NFLD. Έχουμε ερευνητικές μελέτες, μετααναλύσεις, κριτικές ειδικών. Ό,τι θέλετε. Ακούγεται σαν πολλά να αναλύσουμε. Είναι. Ας το ξεκινήσουμε λοιπόν. Τι μπορούν πραγματικά να κάνουν τα ω3 για την υγεία του ύπατός σας? Αυτή είναι μια καλή ερώτηση, ξέρετε. Η μη αλκοολική λιπόδης νόσος του ύπατος, NAFLD, γίνεται όλο και πιο συχνή. Ειδικά καθώς μεγαλώνουμε. Σωστά. Ακριβώς. Και συχνά είναι ένα σιωπηλό πρόβλημα. Μπορεί να μην παρατηρήσετε καν συμπτώματα στα αρχικά στάδια. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Ναι. Για να ρίξουμε φως σε αυτό. Σωστά. Για αρχάριους με την υγεία του ύπατός τους, μπορούμε να εξηγήσουμε την NAFLD. Βεβαίως. Σκεφτείτε το έτσι. Είναι ουσιαστικά λίπος που συσσωρεύεται στο ύπαρ σας. Πολύ συνηθισμένο. Στην πραγματικότητα, είναι η πιο κοινή χρόνια υπατική νόσος παγκοσμίως. Wow, δεν είχα ιδέα ότι ήταν τόσο διαδεδομένο. Είναι. Και ενώ δεν αναπτύσσουν όλοι με NAFLD σοβαρές επιπλοκές, μπορεί να αυξήσει τον κίνδυνο για πράγματα όπως η κύρωση Κύρωση. ή ακόμα και καρκίνο του ύπατος με την πάροδο του χρόνου. Εντάξει. Σίγουρα δεν είναι κάτι που πρέπει να αγνοηθεί τότε. Πού ταιριάζουν τα ω3 σε όλα αυτά? Ξέρετε, αυτά τα υγιεινά λίπη για τα οποία ακούμε τόσα πολλά. Σωστά. Λοιπόν, υπάρχουν αυξανόμενες ενδείξεις ότι μπορεί να παίξουν ρόλο στην προστασία του ύπατος. Ο ακροατής μας έστειλε μια διπλή τυφλή μελέτη, ελεγχόμενη με εικονικό φάρμακο, του 2022. Αυτό είναι το χρυσό πρότυπο στην έρευνα, σωστά? Ακριβώς. Και σε αυτήν τη συγκεκριμένη μελέτη, οι συμμετέχοντες έπαιρναν συμπληρώματα ω3 για 1 χρόνο. Ολόκληρο χρόνο. Σωστά. Και τα αποτελέσματα ήταν αρκετά ενθαρρυντικά. Παρατήρησαν μια σημαντική μείωση στο GGT. GGT. Ναι. Είναι ένα βασικό υπατικό ένζυμο που τείνει να είναι αυξημένο όταν το ύπαρ δυσκολεύεται. Α, μάλιστα. Καταλαβαίνω. Λιγότερο GGT λοιπόν. Ελπίζουμε σε ένα πιο υγιές ύπαρ. Και αυτή είναι η ιδέα. Αλλά αυτό που είναι ακόμα πιο ενδιαφέρον είναι ότι οι άνθρωποι που έπαιρναν ω3 είχαν επίσης μείωση στο λίπος του ύπατος, ιδιαίτερα αν έχασαν και λίγο βάρος. Άρα δεν πρόκειται μόνο για τη βελτίωση των αριθμών σε μια εξέταση αίματος, αλλά για την πραγματική αλλαγή στην ποσότητα του λίπους στο ύπαρ. Ακριβώς. Αντιμετωπίζοντας τη ρίζα του προβλήματος. Έχει νόημα, αλλά ανέφερες ότι αυτό είναι μόνο μία δοκιμή. Τι μας λέει το ευρύτερο ερευνητικό τοπίο? Λοιπόν, δεν είναι μια κατάσταση που ταιριάζει σε όλους. Ορισμένες μελέτες δείχνουν πιο έντονα ωφέλη από άλλες. Πώς μπορούμε να βγάλουμε άκρη από όλα αυτά? Εκεί είναι που μπαίνουν οι μετααναλύσεις. Μετααναλύσεις. Συνδυάζουν δεδομένα από πολλαπλές δοκιμές για να μας δώσουν μια μεγαλύτερη εικόνα. Σαν μια υπερμελέτη. Ακριβώς. Και δεν θα το πιστέψεις. Έχουμε μια μεταανάλυση του 2016 εδώ, που αναλύει 7 δοκιμές για τα ω3 και την NAFLD. Τέλεια. Τι σου έκανε εντύπωση από αυτήν? Λοιπόν, αυτή η μεταανάλυση βρήκε ότι τα ω3 βοήθησαν στη μείωση του IELT. Άλλο ένα ένζυμο του ύπατος. Ναι. Και επίσης βοήθησε στη μείωση της ολικής χολυστερόλης και των τριγλικεριδίων. Εντάξει. Αυτά είναι καλά νέα. Και εδώ είναι ένα μπόνους. Αυτά. Στην πραγματικότητα αύξησαν την HDLC. Η HDLC αυτή είναι η καλή χολυστερόλη. Σωστά. Άρα όχι μόνο πιθανώς καλό για το ύπαρ, αλλά ίσως και μια ενίσχυση για την υγεία της καρδιάς μας. Ακριβώς. Η υγεία της καρδιάς είναι σίγουρα μια μεγάλη ανησυχία για άτομα στα 30 τους και πέρα. Απολύτως. Και στον κόσμο των ω3, υπάρχουν αυξανόμενες ενδείξεις ότι το DHA. Εντάξει. Ή το δοκοσαεξανοϊκό οξύ θα μπορούσε να είναι ένας πραγματικός MVP για την υγεία του ύπατος. DHA. Ναι. Κατάλαβα. Τώρα όλοι έχουμε ακούσει για τα ω3. Μπερδεύομαι με τους διαφορετικούς τύπους. Μπορεί να γίνει μπερδεμένο. Μπορεί. Υπάρχει το EPE, το οποίο συχνά προβάλλεται για την υγεία της καρδιάς. Εντάξει. Και μετά υπάρχει το DHA, το οποίο αυτή η έρευνα υποδηλώνει. Ότι μπορεί να είναι ιδιαίτερα ισχυρό για το ύπαρ. Ενδιαφέρον. Άρα δεν είναι τόσο απλό όσο το να πάρεις οποιοδήποτε μπουκάλι ω3. Όχι απαραίτητα. Υπάρχει περισσότερη ιστορία. Το ήξερα. Υπάρχει... Θα πρέπει να το εξετάσουμε περισσότερο μετά το διάλειμμα. Άρα υπάρχει περισσότερη ιστορία όταν πρόκειται για τα ω3. Υπάρχει. Εντάξει. Δηλαδή, τι πρέπει να κάνουμε με αυτές τις πληροφορίες? Ας πούμε ότι κάποιος που ακούει σκέφτεται. Σωστά. Εντάξει, θέλω να δοκιμάσω αυτό το πράγμα με τα ω3 για το ύπαρ μου. Ποιο είναι το επόμενο βήμα? Λοιπόν, το πρώτο βήμα είναι πάντα να μιλήσετε με τον γιατρό σας. Τον δικό μας. Μπορούν να σας δώσουν εξατομικευμένες συμβουλές. Έχει νόημα? Αλλά γενικά, οι μελέτες έχουν δείξει ενθαρρυντικά αποτελέσματα με καθημερινές δόσεις ω3 που κυμαίνονται από 2 έως 4 γραμμάρια για τον NAFL. Είναι χρήσιμο να έχουμε κάποιες ενδεικτικές τιμές. Ναι. Και για να διευκρινίσουμε, όταν μιλάμε για αυτή τη δοσολογία, συνήθως περιλαμβάνει και EPA και DHA. Σωστά. Όχι μόνο το ένα ή το άλλο. Ακριβώς. Συχνά είναι ένας συνδυασμός. Αλλά όπως συζητήσαμε νωρίτερα, το DHA φαίνεται να λαμβάνει επιπλέον προσοχή για τα πιθανά ωφέλη του στην υγεία του ύπατος. Κατάλαβα. Και ξέρω ότι πολλοί άνθρωποι είναι περίεργοι για διάφορους τύπους συμπληρωμάτων ω3. Αναφέραμε σύντομα το ελαιοκρίλ νωρίτερα. Ναι. Που έχουν αυτές τις μορφές φωσφολιπιδίων των ω3. Σωστά.
Αλλά ποιες είναι μερικές άλλες επιλογές εκεί έξω? Μπορεί να μοιάζει με ζούγκλα στο διάδρομο των συμπληρωμάτων. Σίγουρα μπορεί. Έχεις τις κλασικές κάψουλες ηχθιελαίου, τον πιο κοινό τύπο. Εντάξει. Αυτές συνήθως περιέχουν ωμέγα-3 σε μορφή τριγλικεριδίων, που είναι όπως εμφανίζονται φυσικά στα ψάρια. Οπότε κατευθείαν από την πηγή, ουσιαστικά. Ωστόσο, μερικά συμπληρώματα ηχθιελαίου επεξεργάζονται για να δημιουργήσουν μορφές εθυλεστέρων. Εθυλεστέρες τύπος. Ναι. Που θεωρούνται πιο σταθερά στο ράφι. Αχ, καταλαβαίνω. Και μετά υπάρχει το έλαιο κρίλ. Που είναι διαφορετικό κάποιο τρόπο. Ναι. Το έλαιο κρίλ είναι πηγή ωμέγα-3 σε μορφή φωσφολιπιδίων. Εντάξει. Που κάποιες προκλινικές μελέτες υποδεικνύουν ότι μπορεί να απορροφάται και να χρησιμοποιείται πιο εύκολα από το σώμα. Ενδιαφέρον. Και θυμάμαι ότι είδα και συμπληρώματα ελαίου από άλγη. Είναι αυτά ουσιαστικά ηχθιέλαιο για vegan? Το βρήκες. Το έλαιο από άλγη είναι μια εξαιρετική επιλογή για όσους ακολουθούν φυτική διατροφή. Εντάξει. Και είναι ιδιαίτερα πλούσιο σε DHA. Τόσες πολλές επιλογές. Έχετε καμία συμβουλή για να πλοηγηθούμε σε αυτό το λαβύρινθο των ω3? Τι πρέπει να προσέχουν οι άνθρωποι όταν επιλέγουν ένα συμπλήρωμα? Λοιπόν, πρώτα και κύρια, όπως είπαμε πριν, συμβουλευτείτε τον γιατρό σας. Μπορούν να αξιολογήσουν τις ατομικές σας ανάγκες και να σας καθοδηγήσουν στη σωστή δοσολογία και μορφή. Σωστά. Ο χρυσός κανόνας. Ναι. Αλλά, πέρα από αυτό, υπάρχουν σημάδια που πρέπει να προσέξουμε ή πράγματα που υποδηλώνουν ένα υψηλής ποιότητας συμπλήρωμα. Αναζητήστε αξιόπιστες μάρκες που δίνουν προτεραιότητα στη διαφάνεια. Ελέγξτε για πιστοποίησεις δοκιμών από τρίτους. Δοκιμές από τρίτους. Ναι. Σημαίνει ότι ένα ανεξάρτητο εργαστήριο έχει επαληθεύσει την ποιότητα και την ισχύ του συμπληρώματος. Οπότε, κάτι σαν σφραγίδα έγκρισης. Ακριβώς. Και όποτε είναι δυνατόν, επιλέξτε προϊόντα που προέρχονται από βιώσιμες πηγές. Αυτό είναι καλό τόσο για την υγεία σας όσο και για τον πλανήτη. Καλή παρατήρηση. Τώρα ξέρω ότι εστιάζουμε στα καλά πράγματα, αλλά είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε ότι τα συμπληρώματα ωμέγα-3 μπορεί να έχουν παρενέργειες. Σωστά. Δεν είναι όλα ρόδινα. Σωστά. Ενώ τα ωμέγα-3 γενικά θεωρούνται ασφαλή, ειδικά στις δόσεις που έχουμε συζητήσει, Ναι. κάποιοι άνθρωποι μπορεί να εμφανίσουν ήπιες παρενέργειες. Όπως οι φοβερές ψαρίσιες ρεψίματα που έχω ακούσει. Ναι. Αυτό είναι ένα συνηθισμένο. Κάποιοι άνθρωποι επίσης βιώνουν δυσπεψία ή διάρρεια. Όχι ιδανικό. Ναι. Υπάρχουν τρόποι να μειωθούν αυτές οι παρενέργειες. Η λήψη του συμπληρώματος με φαγητό μπορεί συχνά να βοηθήσει. Εντάξει. Και η επιλογή ενός ποιότητας καθαρισμένου συμπληρώματος μπορεί να μειώσει την πιθανότητα ψαρίσιων ρεψιμάτων. Εντάξει. Καλό να το ξέρω. Τώρα είμαι περίεργος. Πιστεύεις ότι υπάρχουν ορισμένοι άνθρωποι που μπορεί να δουν περισσότερα ωφέλη από τα ωμέγα-3 από άλλους? Είναι σχετικό για όλους ή υπάρχουν συγκεκριμένες ομάδες που πρέπει να δώσουν ιδιαίτερη προσοχή? Και αυτή είναι μια εξαιρετική ερώτηση. Βάσει της έρευνας, άτομα με υπάρχουσες υπατικές καταστάσεις όπως η NAFLD Μάλιστα. ή εκείνοι με αυξημένα υπατικά ένζημα μπορεί να δουν πιο αισθητές βελτιώσεις με τη συμπλήρωση ωμέγα-3. Και όπως αναφέραμε πριν, άτομα με ανησυχίες για την καρδιακή υγεία, υψηλή χολυστερόλη ή τριγλικερίδια μπορεί επίσης να βρουν τα ωμέγα-3 ωφέλιμα. Άρα δεν αφορά μόνο το ύπαρ. Τα ωμέγα-3 φαίνεται να έχουν ευρύτερη επίδραση στη μεταβολική υγεία γενικά. Ακριβώς. Αλλά είναι κρίσιμο να θυμόμαστε, τα ωμέγα-3 δεν είναι πανάκια. Λειτουργούν καλύτερα ως μέρος μιας ολιστικής προσέγγισης στην υγεία. Σωστά. Δεν είναι δικαιολογία για να τρώμε ό,τι θέλουμε και να παραλείπουμε το γυμναστήριο. Ακριβώς. Μια ισορροπημένη διατροφή, τακτική άσκηση και η διαχείριση του στρες είναι ακόμα η ακρογωνιαία λύθη της καλής υγείας. Απολύτως. Τα ωμέγα-3 μπορούν να είναι ένα πολύτιμο εργαλείο στο οπλοστάσιό σας, αλλά δεν αντικαθιστούν έναν υγιεινό τρόπο ζωής. Έχει απόλυτο νόημα. Ναι. Λοιπόν, νιώθω ότι πραγματικά εμβαθύναμε στην πρακτική πλευρά της συμπλήρωσης ωμέγα-3 σήμερα. Απολύτως. Έχουμε καλύψει πολλά θέματα, αλλά πάντα υπάρχει περισσότερα να μάθουμε και να εξερευνήσουμε. Αληθινό. Ότι καθώς ολοκληρώνουμε αυτήν την εις βάθος ανάλυση για τα ωμέγα-3 και τη μίαλν, θέλω να κάνω ένα βήμα πίσω και να σκεφτώ τη μεγαλύτερη εικόνα. Είναι εύκολο να παρασυρθούμε από τον ενθουσιασμό μιας πιθανής λύσης. Είναι. Ειδικά όταν πρόκειται για την υγεία, αλλά δεν μπορούμε να ξεχνάμε τους παράγοντες του τρόπου ζωής που συχνά συμβάλλουν στο πρόβλημα από την αρχή. Έχεις απόλυτο δίκιο. Πράγματα όπως η κακή διατροφή, η έλλειψη άσκησης και το επιπλέον βάρος, αυτά είναι όλα κομμάτια του παζλ. Και αυτά είναι πράγματα που έχουμε κάποιον έλεγχο. Σωστά. Δεν είναι μόνο να παίρνουμε ένα χάπι, αλλά να κάνουμε επιλογές που υποστηρίζουν τη συνολική μας ευεξία. Ακριβώς. Πρόκειται για το να ενδυναμώσουμε τους εαυτούς μας, να κάνουμε θετικές αλλαγές. Τα σώματά μας έχουν αυτήν την απίστευτη ικανότητα να θεραπεύονται και να αναγεννώνται αν τους δώσουμε τα σωστά εργαλεία. Το λατρεύω αυτό. Πρόκειται για τη δημιουργία ενός περιβάλλοντος, όπου τα σώματά μας μπορούν να ευδοκιμήσουν. Ακριβώς. Και αυτό περιλαμβάνει το να κοιτάμε πέρα από ένα μόνο συμπλήρωμα ή μια γρήγορη λύση. Πρόκειται για την υιοθέτηση μιας ολιστικής προσέγγισης που αντιμετωπίζει τις υποκείμενες αιτίες των προβλημάτων υγείας. Έτσι, απλά πράγματα όπως το να τρώμε περισσότερα ολόκληρα τρόφιμα, να κινούμε τα σώματά μας τακτικά, να κοιμόμαστε αρκετά, να διαχειριζόμαστε το άγχος. Αυτά φέρνουν διαφορά. Απολύτως.
Αυτές οι φαινομενικά απλές αλλαγές μπορούν να έχουν βαθιά επίδραση στην υγεία μας. Και αυτές οι αλλαγές, ενώ μπορεί να ακούγονται απλές, συχνά απαιτούν μια αλλαγή νοοτροπίας. Σωστά. Πρόκειται για το να κάνουμε μια συνειδητή επιλογή, να δώσουμε προτεραιότητα στην ευημερία μας. Το πέτυχες ακριβώς. Πρόκειται για το να δεσμευτούμε στον εαυτό μας, στην υγεία μας, και αυτή η δέσμευση μπορεί να είναι απίστευτα ενδυναμωτική. Πρόκειται για το να αναλάβουμε την ευθύνη του ταξιδιού της υγείας μας, αντιπαθητικά ελπίζουμε, σε γρήγορη λύση. Ακριβώς. Και ενώ τα ω3 μπορεί να είναι ένα πολύτιμο εργαλείο σε αυτό το ταξίδι, είναι μόνο ένα κομμάτι του puzzle. Νομίζω ότι αυτό είναι το τέλειο σημείο για να κλείσουμε. Έτσι, καθώς ολοκληρώνουμε αυτή τη βαθιά ανάλυση για τα ω3 και τη μυάλ, θυμηθείτε αυτό. Μην υποτιμάτε τη δύναμη των απλών, βιώσιμων αλλαγών στον τρόπο ζωής. Μπορεί να μην είναι τόσο εντυπωσιακές όσο ένα νέο συμπλήρωμα ή μια φανταχτερή θεραπεία, αλλά έχουν τη δυνατότητα να μεταμορφώσουν την υγεία σας από μέσα προς τα έξω. Και θυμηθείτε, η γνώση είναι δύναμη. Συνεχίστε να μαθαίνετε. Ναι. Συνεχίστε να κάνετε ερωτήσεις και να εξερευνάτε τρόπους για να βελτιστοποιήσετε την υγεία και την ευεξία σας. Πολύ όμορφα υπομένω. Ω. Αυτό είναι για αυτό το επεισόδιο του The Deep Dive. Έχουμε καλύψει πολλά σε αυτή τη βαθιά ανάλυση. Μιλήσαμε για τη μυάλ. Ναι. Τι είναι, πώς επηρεάζει το σώμα μας. Σωστά. Εξερευνήσαμε τα πιθανά ωφέλη των ω3. Ναι. Πώς να επιλέξετε τα σωστά συμπληρώματα, ακόμα και τις πιθανές παρενέργειες. Ναι. Αλλά πριν ολοκληρώσουμε, θα ήθελα να αλλάξουμε λίγο θέμα Εντάξει. και να ακούσω τη γνώμη σου για κάτι. Βεβαίως χαίρομαι να μοιραστώ τις σκέψεις μου. Έχεις μυαλό σου. Λοιπόν, έχουμε μιλήσει πολύ για τα ω3. Ναι. Και τη δυνατότητά τους να υποστηρίζουν την υγεία του ύπατος. Αλλά νομίζω ότι είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε ότι δεν είναι πανάκια. Απολύτως. Είναι κρίσιμο να έχουμε μια ρεαλιστική προοπτική. Τα ω3 μπορούν να είναι ένα πολύτιμο εργαλείο, αλλά λειτουργούν καλύτερα ως μέρος μιας ολιστικής προσέγγισης στην υγεία. Και αυτό είναι που θα ήθελα να εξερευνήσουμε λίγο περισσότερο. Εντάξει. Έχουμε αναφερθεί σε παράγοντες τρόπου ζωής, Σωστά. αλλά νομίζω ότι αξίζει να εμβαθύνουμε λίγο περισσότερο, ειδικά για εμάς που είμαστε στην ηλικιακή ομάδα των 30 και άνω. Ναι. Ναι, όπου η ζωή μπορεί να γίνει πολύ έντονη. Έχεις δίκιο. Καθώς μεγαλώνουμε, οι ευθύνες μας συχνά αυξάνονται. Ισορροπούμε καριέρες, οικογένειες, κοινωνικές ζωές. Μπορεί να είναι εύκολο να αφήσουμε την υγεία μας να πέσει στη λίστα προτεραιοτήτων. Ακριβώς. Πώς λοιπόν κάνουμε αυτές τις υγιεινές επιλογές να παραμείνουν, όταν είμαστε συνεχώς σε κίνηση? Τι πρακτικές συμβουλές μπορούμε να προσφέρουμε στον ακροατή μας, που προσπαθεί να τα διαχειριστεί όλα αυτά? Ένα πράγμα που βοηθά είναι να επικεντρωθούμε σε μικρές βιώσιμες αλλαγές. Μικρές αλλαγές. Αντί να προσπαθήσουμε να αλλάξουμε τον τρόπο ζωής μας από τη μία μέρα στην άλλη, Σωστά. ξεκινήστε με μία ή δύο διαχειρίσιμες αλλαγές. Άρα μικρά βήματα αντί για πλήρη αλλαγή 180 μοιρών. Ακριβώς. Για παράδειγμα, αν δεν είστε συνηθισμένοι να ασκήσετε τακτικά, Ναι. ξεκινήστε με έναν περίπατο 15 λεπτών μερικές φορές την εβδομάδα ή αντικαταστήστε τα ζαχαρούχα ποτά με νερό. Αυτά είναι εξαιρετικά σημεία εκκίνησης. Ναι. Και φαντάζομαι ότι καθώς αυτές οι μικρές αλλαγές γίνονται συνήθειες, μπορείτε να τις αναπτύξετε σταδιακά. Ακριβώς. Πρόκειται για τη δημιουργία ενός θετικού κύκλου ανατροφοδότησης. Καθώς αρχίζετε να βλέπετε και να αισθάνεστε τα ωφέλη αυτών των υγιεινών επιλογών, Ναι. γίνεται πιο εύκολο να παραμείνετε κινητοποιημένοι. Και νομίζω ότι είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι η υγιεινή ζωή δεν πρέπει να είναι όλα ή τίποτα. Σωστά. Είναι εντάξει να επιτρέπουμε περιστασιακές απολαύσεις. Απολύτως. Πρόκειται για την έβρεση της ισορροπίας που λειτουργεί για εσάς. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Πρόκειται για τη λήψη βιώσιμων επιλογών που μπορείτε να διατηρήσετε μακροπρόθεσμα. Μακροπρόθεσμα. Ναι, και θυμηθείτε πρόοδος πάνω από την τελειότητα. Κάθε μικρό βήμα που κάνετε προς έναν πιο υγιεινό τρόπο ζωής Σωστά. είναι μια νίκη. Λατρεύω αυτή την προοπτική. Αφαιρεί την πίεση. Ναι. Και κάνει την υγιεινή ζωή να φαίνεται πιο προσιτή. Έτσι είναι. Και μην υποτιμάτε τη δύναμη της υποστήριξης. Περιβάλλετε τον εαυτό σας με ανθρώπους που σας ενθαρρύνουν και σας εμπνέουν. Συστήματα υποστήριξης. Ναι. Για να κάνετε υγιεινές επιλογές. Αυτό είναι τόσο σημαντικό. Η ύπαρξη ενός συστήματος υποστήριξης μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά. Λοιπόν, νομίζω ότι δώσαμε στον ακροατή μας πολλά να σκεφτεί σήμερα. Κάποια τελευταία λόγια Σοφίας πριν ολοκληρώσουμε αυτή την εις βάθος ανάλυση. Θυμηθείτε ότι η φροντίδα της υγείας σας είναι μια επένδυση στο μέλλον σας. Έτσι είναι. Είναι ένα ταξίδι, όχι ένας προορισμός. Και η γνώση που αποκτάτε στην πορεία είναι ενδυναμωτική. Συνεχίστε να μαθαίνετε, να κάνετε ερωτήσεις και να κάνετε βήματα προς έναν πιο υγιή, πιο ευτυχισμένο εαυτό. Εξαιρετικά υπομένω. Και αυτό ολοκληρώνει άλλο ένα επεισόδιο του The Deep Dive. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Και θυμηθείτε, έχετε τη δύναμη να κάνετε επιλογές που υποστηρίζουν την ευημερία σας. Μέχρι την επόμενη φορά, μείνετε περίεργοι και συνεχίστε να εξερευνάτε.